και συνάδελφοι, καλησπέρα και από μένα. Να πω εισαγωγικά ότι χαίρομαι γιατί μας δόθηκε η ευκαιρία να δούμε συναδέλφους, φίλους και συντρόφους που είχαμε πολλά χρόνια να τους δούμε. Δεν αναφέρω ονόματα γιατί σίγουρα θα αφήσω τους μισούς απ' έξω. Λοιπόν, συνάδελφοι, το 2010 η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ τότε μας έφερε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στην Ελλάδα και από τότε ξεκίνησε μια μεγάλη επίθεση στους μισθούς, στις συντάξεις, στις συλλογικές συμβάσεις και σε κάθε είδους δικαιώματα που όλοι εμείς είχαμε κατακτήσει στο δεύτερο μισό του 20ου αιώνα. Την προηγούμενη δεκαετία μας είπαν ότι από τα μνημόνια βγήκαμε. Ωστόσο αυτό δεν είναι ακριβές και θα το δούμε λίγο παρακάτω μέσα από τη συζήτησή μας για τις συντάξεις. Εμείς θα επικεντρωθούμε στις συντάξεις. Αυτό που λέω ότι δεν βγήκαμε από τα μνημόνια αφορά και άλλους τομείς, αλλά εμείς θα αναφερθούμε μόνο στις συντάξεις. Σχετικά με αυτά που εισαγωγικά είπε ο Χρήστος, το 10 είχαμε τον νόμο Λοβέρδο, όπου είχαμε μείωση των συντάξεων, επιβλήθηκε στις κύριες συντάξεις αυτό που κρατάει μέχρι σήμερα η ειδική εισφορά αλληλεγγύης και τα δώρα Χριστουγέννων Πάσχα και το επίδομα άδειας μειώθηκαν σε πρώτο χρόνο στα 800 ευρώ στο σύνολο του έτους, 400 και από 200. 2 χρόνια αργότερα είχαμε μια καινούρια νομοθετική ρύθμιση όπου τα δώρα καταργήθηκαν τελείως και μπήκαν και καινούργιες μειώσεις, ιδιαίτερα μεγάλες στις επικουρικές συντάξεις. Αυτές οι μειώσεις του 2012, 4 χρόνια αργότερα, κρίθηκαν από το Συμβούλιο της Επικρατείας αντισυνταγματικές. Δηλαδή, ήρθε το Συμβούλιο Επικρατείας το 2016 και είπε ότι εντάξει, βάλατε το 10, σας είπαμε ότι κάνουμε αποδεκτό το ότι υπάρχει ανάγκη του δημόσιου συμφέροντος, δεχτήκαμε τις τότε μειώσεις, δεν μπορείτε 2 χρόνια μετά αυτά ουσιαστικά να τα διπλασιάζετε, να τα τριπλασιάζετε και να έρχεστε πάλι και να βάζετε καινούργιες μειώσεις και καινούργιες κρατήσεις. Τότε η κυβέρνηση ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ, εμείς είχαμε αποχωρήσει, είχαμε πάει σε άλλα μονοπάτια. Ωστόσο, αντί να συμμορφωθεί τότε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ με αυτή την απόφαση, έκανε άλλα πράγματα, έφερε τον νόμο Κατρούγκαλου σε μια προσπάθεια να κάνει αυτές τις κρατήσεις νομότυπες. Και λίγα χρόνια μετά είχαμε και τον νόμο Βρούτσι με τη Νέα Δημοκρατία, η οποία και αυτή προσπάθησε να αντιμετωπίσει το πρόβλημα με τον ίδιο τρόπο. Η πρόσφατη απόφαση του Ανωτάτου Ειδικού Δικαστηρίου δεν έφερε κάτι καινούργιο, δεν μπορούσε να φέρει κάτι καινούργιο. Αυτά τα οποία εξέταζε ήταν διαφορετικά πράγματα. Εξέταζε μια υπόθεση που αφορούσε μόνο τους ασφαλισμένους της Τράπεζας της Ελλάδος και το άλλο ήταν ένα γενικό ζήτημα το οποίο αφορούσε όλες τις κρατήσεις που αφορούσαν όλους τους ασφαλισμένους, όλα τα ασφαλιστικά ταμεία το 2012. Οπότε είπε, εγώ δεν έχω καμιά δουλειά με αυτό και κατά συνέπεια συνεχίζουν να ισχύουν οι αποφάσεις του Συμβουλίου Επικρατείας του 2016. Τον τελευταίο μήνα μετά από αυτή την απόφαση στο δημόσιο διάλογο διεξάγεται μια συζήτηση η οποία περιορίζεται κατά τη γνώμη μου μόνο στο αν και στο ποιοι θα πάρουν αναδρομικά για το 11μηνο. Δηλαδή το 11μηνο μιλάμε για από την απόφαση του ΣΤΕ που είναι το 2015 τον Ιούνιο μέχρι το Μάιο του 2016 που ψηφίστηκε ο νόμος Κατρούγκαλου. Εδώ θα πω το εξής, συνάδελφοι. Μια απόφαση που κρίνει ένα νόμο αντισυνταγματικό δεν παράγει μόνο αναδρομικά. Και βεβαίως παράγει αναδρομικά για όλους, έτσι, όχι για κάποιους, αλλά δεν παράγει μόνο αναδρομικά. Πρέπει από την επόμενη μέρα αυτό που κρίθηκε αντισυνταγματικό να καταργηθεί.
αυτή τη στιγμή έχουμε 10 χρόνια μετά, αυτές οι κρατήσεις συνεχίζουν να υπάρχουν, συνεχίζετε όλοι σας, ιδιαίτερα οι παλιοί συνταξιούχοι βλέπουν μεγαλύτερες κρατήσεις στα εκαθαριστικά σημειώματα των επικουρικών του συντάξεων, αλλά θα επανέλθω. Συνάδελφοι, η έξοδος από τα μνημόνια δεν είναι μια αφηρημένη έννοια. Βγήκαμε από τα μνημόνια και τελειώσαμε. Η έξοδος από τα μνημόνια σημαίνει ότι επανερχόμαστε τουλάχιστον στα βασικά ζητήματα, σε κάποια βασικά στάνταρς που ήμασταν πριν. Δηλαδή κάποιοι εφαρμοστικοί νόμοι οι οποίοι ψηφίστηκαν κατ' επιταγή των μνημονίων, κατ' επιταγή του λεγόμενου δημόσιου συμφέροντος, δεν μπορεί να μείνουν εσαί. Έτσι λοιπόν, τέτοιες ρυθμίσεις έχουμε και στις συντάξεις. Η ειδική εισφορά αλληλεγγύης στις κύριες συντάξεις μπήκε το 2010 για λόγους του λεγόμενου δημόσιου συμφέροντος, αλλά έφυγε αυτό, έφυγε το μνημόνιο, έφυγε. Η εισφορά αλληλεγγύης στις κύριες συντάξεις και στις κύριες συντάξεις, έτσι, γιατί είπαμε προηγουμένως στο άλλο, έχει παραμείνει. Η κατάργηση των δώρων που ξεκίνησε το 2010 με τη μείωσή τους, με την πλήρη κατάργησή της, έχει παραμείνει και τίποτα δεν φαίνεται. Ίσα-ίσα μας λένε το αντίθετο, ότι δεν επιτρέπουν τα δημοσιονομικά της χώρας να κάνουμε τίποτε άλλο. Και δεν μιλάνε, ακόμα τουλάχιστον, δεν μιλάνε ούτε για το ποιοι από τους συνταξιούχους θα πάρουν τα αναδρομικά του 11μηνου. Που ξαναλέω ότι δεν είναι μόνο εκεί το ζήτημα. Λοιπόν, για το θέμα των αναδρομικών η κυβέρνηση έχει δεσμευτεί. Παρ' όλα αυτά λέει αυτά τα οποία είπα προηγουμένως. Κλείνω με αυτό το θέμα, τονίζοντας και πάλι ότι οι δικαστικές αποφάσεις δεν παράγουν μόνο αναδρομικά, πρέπει ταυτόχρονα να καταργηθούν από τώρα και μετά όλες οι ρυθμίσεις οι οποίες κρίθηκαν αντισυνταγματικές. Δηλαδή τι θα κάνουν οι συνάδελφοι, θα συνεχίσουν τις δίκες? Κάτι που κρίθηκε αντισυνταγματικό πριν από 10 χρόνια τώρα είναι συνταγματικό? Δεν γίνεται. Βέβαια, εδώ θα κάνουμε μια αιχμή για τους φίλους συναδέλφους οι οποίοι ελέγχουν τα πλειοψηφικά τις συνταξιουχικές οργανώσεις, ότι κατά τη γνώμη μου δεν στέκονται στο ύψος των περιστάσεων σε ό,τι αφορά τη διεκδίκηση αυτών των πραγμάτων. Το ότι δεν υπάρχουν καν στο δημόσιο διάλογο έχουν ευθύνη και τα σωματεία μας. Συνάδελφοι, πέρα από αυτό θέλω να πω ότι ενδεικτικά και όχι περιοριστικά υπάρχουν μια σειρά από ζητήματα τα οποία απασχολούν το σύνολο των συνταξιούχων της χώρας. Χρειάζεται αύξηση της κρατικής χρηματοδότησης, χρειάζεται ουσιαστική αύξηση των συντάξεων και όχι αυτό το οποίο βλέπουμε, είδαμε πρόσφατα. Χρειάζεται να καταργηθούν, όπως προανέφερα, οι αντισυνταγματικές διατάξεις, να επανέλθει 13η και 14η σύνταξη, να καταργηθούν οι μειώσεις των συντάξεων χειρίας και η περιβόητη προσωπική διαφορά να μπει επιτέλους στη βασική σύνταξη, ώστε όλοι οι συνάδελφοι την όποια σύνταξη να την παίρνουν και να μην ψαχνόμαστε, όχι εγώ δικαιούμαι, όχι εγώ δεν δικαιούμαι, ή θα πάρω εγώ 100 ευρώ στο τέλος του χρόνου ή δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Συνάδελφοι, πρέπει να πω δύο λόγια και για τη λειτουργία του ΕΦΚ. Από το 2007, με το νόμο Κατρούγκαλου του 2016, θεσπίστηκε ο ενιαίος φορέας, έγινε ένα ταμείο μαμούθ, ένα υπερταμείο, στο οποίο εντάχθηκαν και υπάρχουν όλα τα προηγούμενα ασφαλιστικά ταμεία, υπάρχουν από κάτω του ως υπηρεσίες, ως διευθύνσεις, ως υπηρεσίες, ως τμήματα, με κάποιο τρόπο. Αυτό που έγινε όμως, έτσι, είναι ότι όλα τα ταμεία
έτσι έχουν μειωθεί από προσωπικό. Πέρα από τη μείωση του προσωπικού, μια σειρά από υπηρεσίες με πρώτη και κύρια την υπηρεσία συντάξεων έχει δοθεί σε ανεξάρτητους συνεργάτες. Έτσι πολλοί συνάδελφοί μας όταν πάνε να καταθέσουν αίτηση για σύνταξη τους ρωτάει το Ταμείο, θες να στη βγάλω εγώ ή θέλεις να πας σε δικηγόρο? Δεν πληρώνεις εσύ τίποτα, εγώ πληρώνω, ο ΕΦΚΑ πληρώνει. Πολλοί πάνε εκεί πέρα. Το διατάφτα είναι ότι οι υπηρεσίες συντάξεων διαλύθηκαν, δεν λειτουργούν, έχουν ενάμιση, κανέναν υπάλληλο η κάθε υπηρεσία. Εδώ έχουμε συναδέλφους και από το ΤΑΠΟΤΕ, οι οποίοι έχουν κάνει μια σειρά από αιτήσεις για διάφορα θέματα, όχι για ένα, και έχουν πάει στα ζήτητα χρόνια τώρα. Έχουμε συναδέλφους από τις αερομεταφορές, οι οποίοι αντίστοιχα έχουν κάνει αιτήσεις, περιμένουν αναδρομικά και ακόμα και έχουν πάει στα αζήτητα. Ρωτάμε δεξιά και αριστερά και δεν υπάρχει κάποια πιστική απάντηση. Δίνουν μια απάντηση ότι δεν έχει φτιαχτεί το λογισμικό ή δεν μας έχει δικαίωμα παρέμβασης ο πάροχος προκειμένου να μπούμε και να διορθώσουμε τα λάθη. Αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα. Δεν μπορεί τώρα εν έτη 2025 να μιλάμε, δεν έχουμε λογισμικό και δεν έχουμε δικαιώματα. Τώρα να πω κάτι με την ευκαιρία, με την εμπειρία μου ως υποδιοικητής πριν από 10 χρόνια. Ένα πράγμα το οποίο όχι με ξένησε, με τρέλανε. Μια μέρα, κάτι, δεν θυμάμαι το θέμα ποιο ήταν, ωστόσο έπρεπε να βγει ένα δελτίο τύπου από το ΙΚΑ. Κάθομαι λοιπόν εγώ, το γράφω το δελτίο, το δίνω στο γραφείο τύπου και λέω κάτσε να περιμένω στο γραφείο μου να βγει το δελτίο και μετά να φύγω. Περίμενα μέχρι το απόγευμα, δεν έβγαινε. Παίρνω τηλέφωνο στον αρμόδιο και μου λέει δεν το έβγαλε ακόμη ο πάροχος. Δηλαδή ένα δελτίο τύπου του ΙΚΑ πήγαινε στην Ιντρασόφτ για να βγει. Δεν μπορούσε το γραφείο τύπου να είναι. Δηλαδή αυτή ήταν η κατάσταση. Δεν ξέρω σε ποιο βαθμό αυτό έχει αλλάξει σήμερα. Αλλά αυτό είναι το δεν μας έχει δώσει δικαιώματα ο πάροχος. Εγώ λέω ότι, χωρίς να λέω ότι η Ιντρασόφτ δεν έχει τις ευθύνες της, για τη λειτουργία αυτού του τύπου φταίει η κυβέρνηση και η εκάστοτε διοίκηση του ασφαλιστικού ταμείου. Δεν μπορεί να τον αφήσει έτσι. Αυτό που νομίζουμε ότι πρέπει να γίνει είναι ότι θα πρέπει να τελειώνει η ιστορία με τους εξωτερικούς συνεργάτες. Θα πρέπει να προσληφθεί το αναγκαίο προσωπικό προκειμένου να αρχίσει η αντίστροφη πορεία σε αυτή την κατάσταση, να στηθούν και πάλι οι υπηρεσίες συντάξεων, ώστε κάποια στιγμή τα αιτήματα όλων μας να βρουν μια απάντηση. Συνάδελφοι, θα κλείσω με ένα τελευταίο. Αναφέρθηκε ο Χρήστος τώρα λέγοντας από πού θα βρει χρήματα η Ευρωπαϊκή Ένωση για το πώς το λένε, και για τις εξοπλισμούς και δεν συμμαζεύει. Υπάρχει ένα μεγάλο θέμα με το πρόσφατα ιδρυθέν Ταμείο Επικουρικής κεφαλαιοποιητικής ασφάλισης. Τι έγινε εδώ? Οι καινούργιοι συνάδελφοί μας, οι ασφαλιστικές τους εισφορές δεν πηγαίνουν στο επικουρικό ταμείο που είμαστε όλοι. Πηγαίνουν σε ένα καινούριο, το οποίο δεν δίνει τίποτα, μόνο είναι κουμπαράς. Όλοι εμείς που παίρνουμε συντάξεις από το ΕΤΑΕΠ, κάποια στιγμή, επειδή δεν λιγοστεύουν τα έσοδα μέχρι κάποια στιγμή που θα μηδενιστούν, θα αρχίσουν να μειώνονται οι συντάξεις, γιατί δεν θα μπαίνουν νέα έσοδα, μέχρι και την εξαφάνιση. Όσο για τους νέους συναδέλφους οι οποίοι τους λένε τώρα ότι τα λεφτά σου δεν κινδυνεύουν, θα κεφαλοποιηθούν, θα μπουν σε μια τράπεζα και μετά από 40 χρόνια θα τα πάρει στοιχισμένα, θα πάθουν το ίδιο που πάθαμε και εμείς. Γιατί αυτά μας λέγανε και εμάς πριν από 50 χρόνια, ότι τότε
θα πάρετε σύνταξη, θα πάθουν τα ίδια και επειδή έχουν αλλάξει οι τρόποι με τους οποίους κλέβουν τα αποθεματικά, έτσι, τώρα θα μας πει ο Στρατούλης κάτι παραπάνω, έκανε και μια σχετική δήλωση. Μας ήρθε από την Ούρσουλα ότι θα χρησιμοποιήσουν τα αποθεματικά των ασφαλιστικών ταμείων προκειμένου να αυξήσουν τις δαπάνες για τις στρατιωτικές δαπάνες. Εκτός από αυτό, συνάδελφοι, έχει διαρρεύσει, έχει βγει στον τύπο ότι προτίθεται η κυβέρνηση να φέρει άλλη μια μείωση στις ασφαλιστικές φορές. Αυτό για άλλη μια φορά θα δώσει στην εργοδοσία εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ κάθε χρόνο, αλλά την ίδια ώρα τα ταμεία θα μεγαλώσουν τα οικονομικά τους προβλήματα, τα ήδη προβληματικά οικονομικά τους θα μεγαλώσουν λόγω της μείωσης των εσόδων. Αυτά από μένα, και στην πορεία της συζήτησης ίσως χρειαστεί να επανέλθω.